Εδώ είμαστε, Λίμπρο 107,4 στα 16 λεπτάκια μετά από τις 5. All About Ars On Air, παρέα θα πάμε μέχρι και τις 7. Χρήσανθος Τσαλτίδης και Νίκος Παπαδόπουλος στα μικρόφωνα της εκπομπής. Εγκεφαλικό έπαθε ο Παπαδόπουλος. Τι έπαθε ρε παιδιά, ζαλίστηκε από τις μεταγραφάρες που θα κάνει ο Άρης, επειδή η Λίβερπουλ παίρνει το Champions League, από τους αντιπάλους που είδε ότι θα παίξει ο Άρης στο Europa League, επειδή οι Κινέζοι έρχονται να πάρουν και το μπάσκετ, από την μεγάλη επένδυση χαμός, Chinatown, το Αλεξάνδριο και τέτοια. Ωρε χαμός. Και τι παπάς ταΐζεται στον κόσμο. Πάει από τον μοναχό, από το Βούδα. Τι έχουν στην Κίνα, τι πιστεύουν, ρε φίλε. Τι είναι οι Κινέζοι, βουδιστές. Κάτι τέτοιο είναι. Βουδιστές νομίζω είναι οι άνθρωποι. Τέλος πάντων, καλά να είναι. Κομμουνιστές είναι βασικά. Κομμουνιστές, Άρα τι, άθεοι. Όχι. Αυτή δεν είναι η σκληροπυρηνική, δεν είναι αυτή. Δεν τα ξέρω και καλά. Αφού δεν τα ξέρεις, μη μιλάς. Τέλος πάντων, λοιπόν. Θα ξεκινήσω λοιπόν από το θέμα με τους Κινέζους. Γιατί έλαβα και πολλά μηνύματα από τον κόσμο και θα σας πω επακριβώς πώς έχει η κατάσταση. Χαλαρώστε. Ηρεμήστε και μην τρελαίνεστε. Αν κάποιοι έχουν βαρθεί να σας τρελάνουν, μην τους κάνετε τη χάρη. Μία κουβέντα που έκανε ο Καρυπίδης με αυτούς τους Κινέζους που όπως βλέπετε ακόμα δεν έχουν μπει στο ποδόσφαιρο. Του στυλ, εμείς βλέπουμε και μπάσκετα και τα λοιπά, άμα έρθουμε στην Ελλάδα και τα λοιπά, να πάμε να δούμε το γήπεδο νέο Άρης και σούξου μουξου μανταλάκια. Μία απλή κουβέντα τη συνδυάσατε με ανάρτηση του Πατσαρτζίδη, που δεν έχει καμία σχέση η ανάρτηση του Πατσαρτζίδη, ξέρω επακριβώς για ποιο λόγο έχει γίνει, με τους Κινέζους. Καμία απολύτως σχέση. Και πριν γράψετε, κύριε συνάδελφε, πάρτε ρωτήστε το Βαγγέλη. Έχει κάποια σχέση? Καμία απολύτως σχέση. Η ανάρτηση του Πατσαρτζίδη με τους Κινέζους. Έγινε μια κουβέντα μεταξύ τυριού και αχλαδιού και του νερού που πουλάει ο Καρύπ στην Κίνα. Να και εμείς έχουμε τον μπάσκετ εδώ στην Κίνα. Θα δούμε. Εντάξει μωρέ. Μήπως βάλουμε καμιά χορηγία. Βάλω στη φανέλα κάκα το σταρικάκι. Οκ. Όχι παίρνουν το μπάσκετ. Όχι αγοράζουν το παρέ. Μυαλό δεν βάλαμε τόσα χρόνια. Όταν δεν βλέπετε να γράφει τίποτα το λαμπαουτάρις, σημαίνει ότι δεν υπάρχει τίποτα. Γιατί εμείς, ακόμα κι αν δούμε κάπου αλλού μια είδηση, σε ένα άλλο site, σε μια άλλη εφημερίδα, και ισχύει, παρόλο που έχουμε θητεύσει σε γνωστές σχολές δημοσιογραφίας, που ό,τι έγραφε ο άλλος προσπαθούσαν να το απαξιώσουν, παρόλο λοιπόν που έχουμε θητεύσει σε αυτές τις σχολές, αν είναι αλήθεια, θα σας το γράψουμε. Δεν θα κολλήσω εγώ αν θα το γράψει άλλο site, αν θα το πει το Yellow ή αν το έγραψε το Metrosport. Αν είναι αλήθεια, θα το γράψω. Τα καραγκιοζηλίκια του 1980 θα κάνω. Που αν το γράφε ο άλλος, έπρεπε να το βγάλω ψεύτικο. Αν είναι αλήθεια λοιπόν, θα γραφτεί. Και αφού δεν βλέπετε να γράφετε τίποτα, για την ώρα, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, δεν υπάρχει κανένα ενδιαφέρον Κινέζων για τον μπασκετικό Άρη. Αν κάποιοι προσπαθούν να εκμεταλλευτούν την αγωνία του κόσμου, την έλλειψη μιας πρότασης σωτήριας για τον μπάσκετ, τη δίψα που υπάρχει σε τέτοιες περιπτώσεις, δώστε τους το κλικ, πείτε ότι τους ακούσατε, αλλά να ξέρετε ότι στην ουσία σας έχουν εξαπατήσει. Αν και εφόσον υπάρξει θέμα με τους Κινέζους που θα έρθουν στη Θεσσαλονίκη κάποια στιγμή μέσα στον Ιούλιο, αυτό έχουν πει στο Θόδωρο Καρυπίδη, όπως ήρθαν και την προηγούμενη φορά πέρσι, κρατήσαν μια φανέλα του ποδοσφαιρικού Άρη, τους είδαμε τι ωραία, αλλά το μόνο που έκαναν ήταν να συνεργαστούν και φυσικά να ενισχύσουν οικονομικά τον μεγαλομέτοχο της ΠΑΕ. Ναι, με ό,τι παράπλευρο όφελος μπορεί να είχε αυτό
για τις οικονομικές δικές του δυνατότητες και κατ' επέκταση για μια δική του εταιρεία όπως είναι η ΠΑΕ Άρης. Αλλά είναι άλλο αυτό και είναι άλλο αγοράζουν τον μπάσκετ. Είναι άλλο αυτό και άλλο βάφονται στα χρώματα της Κίνας το Παλέ και το Κλεάνθης Βικελίδης. Αν θέλετε να ακούτε παπατζίδες, ακούστε παπατζίδες. Αν θέλετε να ακούσετε την πραγματικότητα, ακούστε Λίμπερο 107,4. Πιο εύκολο θα ήταν αυτή τη στιγμή, το πιο εύκολο για μας θα ήταν να σας πουλήσουμε ένα τέτοιο παπά. Να σας πούμε όλες οι εξελίξεις για το deal του Θόδωρου Καρυπίδη με τους Κινέζους γίγαντες του μπάσκετ μόνο εδώ. Αυτά θα τα πει ένας άλλος στη ζούγκλα το βράδυ. Αποκάλυψη στη ζούγκλα για το κινέζικο deal. Μη το χάσετε. Το μπορώ να σας πω είναι ότι 4 Ιουνίου θα έρθει το πουλέν, ο Σούντγκρεν, στη Θεσσαλονίκη. Αυτό είναι μια πραγματική είδηση. Μια επίσης πραγματική είδηση είναι ότι ο Άρης κατέθεσε συγκεκριμένη πρόταση προς τον Γκάλβεθ, τον Ισπανό στόπερ, ο οποίος όμως δεν την έχει αποδεχτεί και ζητάει, είναι αλήθεια, πολλά περισσότερα χρήματα από την πρόταση που του έχει κάνει ο Άρης. Αλλά όπως επιβεβαιώνει και ο ίδιος το Λαμπαοτάρης, ο ίδιος ο ποδοσφαιριστής, έχει γίνει κανονική πρόταση. Όχι μουσατέ πρόταση για να πάει στη Λαμία. Είσαι εδώ. Τι έπαθες? Τίποτα, όλα καλά. Σε πήραν οι Κινέζοι τηλέφωνο και θέλουν να πας στην Κίνα γραφείο τύπου? Όλα καλά. Τι λέγαμε? Ζαλίστηκες? Τι έλεγες? Είπα για τον Παπατζηλίκη με τους Κινέζους. Και πώς μια κουβέντα του Καρυπίδη ότι παιδιά υπάρχει ο Άρης εκεί που είναι μια μεγάλη ομάδα στο μπάσκετ. Α, ασχολούμαστε με τον μπάσκετ να δούμε μήπως βοηθήσουμε με κάποια χορηγία, οτιδήποτε έγινε. Έρχονται οι Κινέζοι, έρχονται οι Ρώσοι, έρχονται οι Αμερικανοί. Παίρνουν το μπάσκετ, παίρνουν το χάντμπολ, παίρνουν το βόλεϊ, παίρνουν το ποδόσφαιρο, τα παίρνουν όλα. Είπα για αυτό τον Παπατζηλίκη. Είπα για την πρόταση των Κάλβεθ και την επιβεβαίωση του Λαμπαοτάρης. Ότι είναι ένα πραγματικό γεγονός. Είπα ότι ένα πραγματικό γεγονός είναι ότι έρχεται ο Σούντγκρεν 4 Ιουνίου στη Θεσσαλονίκη. Όχι μόνιμα. Θα έρθει. Έρχεται 4 Ιουνίου. Για να περάσει από εξετάσεις. Να... Όλα αυτά. Να υπογράψει και μετά θα πάει πάλι πίσω. Ακριβώς, ναι. Θα δούμε αν θα πάει πίσω. Καλά, άλλο αυτό. Όχι, θα πάει, θα πάει. Δεν έχει προετοιμασία 4 Ιουνίου. Να το παίξει Αφρικανό και αυτό. Θα δούμε, θα κάνουμε. Ξέχασα με την περίπτωσή του. Έχασα την πτήση. Αυτά είπα. Μάλιστα. Μέχρι στιγμή. Ναι. Δεν είπα κάτι άλλο. Ναι. Περίμενα να μα τα πει εσύ τα υπόλοιπα. Τι να πω εγώ. Α, θα μα πει σε λίγο για του ισχυρού που μπήκε ο Άρης. Οριστικά. Θα μα πει και του αντιπάλου ακριβώ πλέον, γιατί του έχουμε. Καμιά 70 είναι. 70. Γιατί δεν είναι μόνο. Η 70 πιθανή αντίπαλοι του Άρη. Και τώρα που το σκέφτομαι. Νομίζω ότι πρέπει να κάνεις ένα who is who των 70 πιθανών αντιπάλων του Άρη αύριο το πρωί στο Λαμπαοτάρης. Ναι, ναι, καλά έγινε. Είναι μια από τις ομάδες που θα είναι στον πρώτο προκριματικό, είναι μια λίστα ομάδων που αν περάσουν στο δεύτερο θα είναι στις ανίσχυρες. Ναι. Γιατί δεν είναι, υπάρχουν ομάδες που θα περάσουν τον πρώτο προκριματικό και θα είναι ισχυρές. Ναι. Και υπάρχουν και ομάδες που είναι στον προκαταρκτικό γύρο, να το πω έτσι, που είναι 14 ομάδες, 7 από αυτές θα μπουν στον πρώτο προκριματικό, που και αυτές βάσει βαθμολογίας, επειδή είναι χαμηλότερα από τον Άρη, αν φτάσουν, δύσκολο βέβαια, μέχρι τον δεύτερο προκριματικό, είναι και αυτή πιθανή αντίπαλη του Άρη. Γι' αυτό ανεβαίνει και πολύ ο αριθμός των ομάδων. Στην προκειμένη περίπτωση. Εντάξει, φόβητρο δεν υπάρχει. Νομίζω, επειδή τις τσέκαρα λίγο χθες, καμία από αυτές τις ομάδες δεν μπορεί να αποτελέσει φόβητρο για τον Άρη. Κάποια επικίνδυνη υπάρχει? Επικίνδυνη. Εντάξει, τώρα το αν κάποια. Θα τις δω εγώ μετά και τις σχολιάσουμε μετά το break. Τις δούμε και αυτές. Θα μιλήσουμε και για τον Γκάλβεθ λίγο παραπάνω, να πούμε τα δεδομένα ποια είναι με τον Ισπανό κεντρικό αμυντικό. Ναι, εσύ μίλησες μαζί του, οπότε θα μπορέσεις να μας πεις δύο πραγματάκια παραπάνω. Δεν είπε πολλά. Το μόνο που έκανε ήταν να επιβεβαιώσει ότι υπάρχει για τον Άρη. Γράφτηκε και για την ΑΕΚ χθες. Και όχι μόνο για την ΑΕΚ, για το συγκεκριμένο παίκτη γράφτηκε πριν τρεις μέρες ότι έκλεισε στον Ερυθρό Αστέρα. Ότι συμφώνησε, ότι ανακοινώθηκε. Όχι. Εγώ σου λέω ότι γράφτηκε, ρε φίλε. Ναι. Και ενώ γράφτηκε αυτό και ότι τον περιμένουν στο Βελιγράδι για να υπογράψει, χθες υπήρξε το All About Άρης του Ερυθρού Αστέρα. Αυτό. All About Red, δηλαδή. Red Stars. Έγραψε ότι τους ειδοποίησε ότι τελικά, παιδιά, δεν θα έρθω. Σε εσάς. Δεν συμφωνώ να έρθω στη Σερβία και στον Ερυθρό Αστέρα.
και θα κάνω κάτι, θα ψάξω το κάτι άλλο. Το ωραίο πάντως στην περίπτωση του Γκάλβεθ είναι ότι ο ίδιος επιβεβαιώνει, χωρίς να θέλει να σχολιάσει βέβαια περαιτέρω το ενδιαφέρον του Άρη, ο μάνατζερ του το αρνείται. Άρα δεν ήταν συνεννοημένοι σωστά, λογικά, στην προκειμένη περίπτωση. Τέλος πάντων, όπως και να έχει μια παρκτή περίπτωση που υπάρχει εδώ και λίγο καιρό στα υπόψη των ανθρώπων της ομάδας. Τον έχουν πολύ ψηλά λόγω της ποιότητάς του. Γιατί συνήθως τα στόπερ που έρχονται από την Ισπανία ξέρουν και ποδόσφαιρο σε αντίθεση με στόπερ από άλλες χώρες. Τέλος πάντων, θα τα πούμε στη συνέχεια μετά από το break, στο οποίο θα πάμε αμέσως. Πάμε στο break, Χρήστο, και επιστρέφουμε σε λίγο. Εδώ είμαστε, επιστρέφουμε όλα about Άρης on Air στον Λίμπερο 107,4. Χρήστο Τσαλτίδης και Νίκος Παπαδόπουλος στα μικρόφωνα της εκπομπής. Χρήστος Κιώσης στη ρύθμιση του ήχου. Μηνυματικά επικοινωνείτε για την πρώτη ώρα με την εκπομπή. Γράφετε FM, αφήνετε κενό, γράφετε το μήνυμά σας, την ερώτησή σας, το σχόλιο σας και το στέλνετε στο 54526. Οι σημερινές πρωινές εικόνες από την μπουτίκ του Κλεάνδης Βικελίδης δημιουργούν, νομίζω, προκαλούν, για να χρησιμοποιήσω πιο σωστό ρήμα, χαμόγελα, βλέποντας ότι από σήμερα που άνοιξε η διάθεση των διαρκείας για όλο τον κόσμο και όχι μόνο για τους περσινούς κατόχους, υπάρχει πολύ μεγάλη ανταπόκριση. Σχηματίστηκαν ουρές ολόκληρες από νωρίς το πρωί, μάλιστα, πριν ανοίξει καν η μπουτίκ σήμερα στο Κλεάνδης Βικελίδης επί της Οδού Παπαναστασίου, με τον κόσμο να δείχνει για μία ακόμη φορά έμπρακτα τη στήριξή του προς την ομάδα, την όρεξη που έχει, περιμένοντας τη νέα σεζόν και τη συμμετοχή του Άρη στο Europa League και την απόφαση του να στηρίξει το εγχείρημα αυτού του Θόδωρου Καρυπίδη. Γιατί, κακά τα ψέματα, το έχουμε πει κι άλλες φορές, τα διαρκείας δεν είναι μόνο για την ιδέα, είναι και για να στηρίξει οικονομικά αυτή τη στιγμή την ομάδα και όποιον βρίσκεται στο τιμόνι. Στην προκειμένη περίπτωση, τον Θόδωρο Καρυπίδη, που σίγουρα και αυτός δικαιολογημένα τρίβει τα χέρια του βλέποντας τα διαρκείας να φεύγουν σιγά σιγά και να μπαίνουν και χρήματα στα ταμεία της ομάδας, χρήματα τα οποία θα κάνουν πιο εύκολη και την καθημερινότητα της ομάδας για να διαχειριστεί αρκετά ζητήματα. Ναι, okay, υπάρχει η τσέπη του Καρυπίδη που έχει συγκεκριμένες δυνατότητες, αλλά υπάρχει η τσέπη του Καρυπίδη για να τακτοποιήσει θέματα τα οποία απαιτούν ρευστό μέσα στο επόμενο διάστημα. Είτε μιλάμε για αποκτήσεις ποδοσφαιριστών, είτε μιλάμε ενδεχομένως και για αποχωρήσεις ποδοσφαιριστών, είτε μιλάμε για κάποιες εκκρεμότητες την περσινή σεζόν. Αλλά σίγουρα γίνεται πιο εύκολο το έργο του ισχυρού άνδρα των κυτρινόμαυρων όταν βλέπει ακόμα μία πηγή εσόδων πέραν της δικής του, δηλαδή τα εισιτήρια διαρκείας, τα οποία περιμένουμε ενδιαφέρον κάποια στιγμή από την ΠΑΕ, γιατί επίσημα ακόμα δεν έχει δοθεί κάποιο νούμερο, ούτε στο πρώτο διάστημα που ήταν αποκλειστικά για τους περσινούς κατόχους. Θα δούμε τώρα που έχει ανοίξει για όλους η διαδικασία, αν μέσα σε επόμενες μέρες υπάρξει και κάποιο νούμερο από πλευράς ΠΑΕ. Πάντως νομίζω ότι τα 2.000, αν δεν τα έχουμε φτάσει, πρέπει να είμαστε πολύ κοντά όσον αφορά τα διαρκείας. Επαναλαμβάνω όμως ότι για τους, αυτό που λέγαμε και χθες και το αναφέρει και η ενημέρωση της ΠΑΕ, ότι για τους περσινούς κατόχους δόθηκε μια παράταση μέχρι την άλλη Τετάρτη, δηλαδή μέχρι τις 5 Ιουνίου, για όσους δεν προλάβανε στο διάστημα 20 με 28, να τακτοποιήσουν αυτή την εκκρεμότητα μέχρι και την επόμενη Τετάρτη. Όσον αφορά τα μεταγραφικά, είπε ο Χρήστος νωρίτερα δύο-τρία πραγματάκια για τον Γκάλβεθ. Το όνομα που διαβάσατε χθες το βράδυ αργά στο About Άρης είναι μια περίπτωση που βρίσκεται εδώ και λίγες εβδομάδες σε υπόψη των ανθρώπων της ομάδας. Κρίνεται αρκετά καλή και βάσει του βιογραφικού του και των αριθμών του είναι καλή. Είναι δηλαδή ένας κεντρικός αμυντικός, ο οποίος έχει πάρα πολλές συμμετοχές στην Πριμέρα Division. Αυτό από μόνο του λέει κάτι. Έστω και αν δεν ήταν σε πολύ πρωτοκλασσάτες ομάδες, δηλαδή που είναι στην πεντάδα. Έχει θητεύσει για 2 χρόνια και στην Bundesliga με τη φανέλα της Werder Βρέμης, και αυτό σημαντικό. Κάτσε για να μιλήσουμε συγκεκριμένα και με αριθμούς κιόλας και με τις συμμετοχές που έχει κάνει στην Primera Division ο συγκεκριμένος ποδοσφαιριστής. Λοιπόν, έχει 124 συμμετοχές στην Primera Division με 6 γκολ και 1 assist. Με τις Sporting Gijón, Ράγιο Βαγεγάνο 2 θητείες,
Eibar και Las Palmas. Έχει 46 συμμετοχές με 2 γκολ και 1 assist. Ως παίχτης της Werder Βρέμης σε πρωτάθλημα και κύπελο, 41 στην Bundesliga. Είναι αριθμοί που μιλούν από μόνοι τους και δείχνουν την ποιότητα που έχει ο συγκεκριμένος ποδοσφαιριστής δεδομένης θέσης. Γιατί ποιοτικό στόπερ δεν βρίσκεις τόσο εύκολο, είναι η αλήθεια. Και οι κεντρικοί αμυντικοί που προέρχονται από την Ισπανία έχουν κάτι θετικό και το διαπιστώσαμε φέτος με το Βέλεθ, ότι είναι κεντρικοί αμυντικοί που ξέρουν ποδόσφαιρο και έχουν μια στοιχειώδη τεχνική κατάρτιση και την ικανότητα να κατεβάζουν την μπάλα, να την προωθούν μπροστά, όπως το έχει δηλαδή αυτό ο Βέλεθ. Και όποτε έλειπε την περσινή σεζόν, έκανε μπαμ ότι έλειπε και από τον Άρη αυτό το στοιχείο από το παιχνίδι του. Έχουν αυτή την ικανότητα, την έχει και ο Γκάλβεθ αυτή την ικανότητα. Φέτος ήταν στην Ράγιο Βαγεκάνο με 18 συμμετοχές στην Πριμέρα Ντιβιζιόν και ένα γκολ μάλιστα. Δεν τη βοήθησε βέβαια να αποφύγει τον υποβιβασμό. Η Ράγιο επέτερμάτησε στην τελευταία θέση της Πριμέρα Ντιβιζιόν. Το συμβόλαιό του ολοκληρώνεται στις 30 Ιουνίου. Ψάχνεται για τον επόμενο σταθμό της καριέρας του. Όπως λέγαμε και πριν με τον Χρύσανθο, υπήρχαν κάποια δημοσιεύματα από Σερβία, αλλά χθες το βράδυ υπήρξε δημοσίευμα, βασικά συνέδριο της Εθνικής Ημέρας, δημοσίευμα που έλεγε ότι δεν θα καταλήξει τελικά ο ποδοσφαιριστής στον Ερυθρό Αστέρα. Βέβαια, αυτή τη στιγμή μιλάμε πολύ δύσκολο να καταλήξει και στον Άρη, διότι το κασέ του είναι αλμυρό. Σε εισαγωγικά, συγκριτικά με τα χρήματα που σκοπεύει να διαθέσει ο Άρης για τον βασικό στόπερ τον οποίο θέλει να αποκτήσει. Δεν σημαίνει βέβαια αυτό ότι παρατάει και την περίπτωσή του, την οποία την έχει πάντα σε υπόψη του, και αναλόγως θα πράξει. Μπορεί να πάρθει απόφαση, να γίνει υπέρβαση και να αποκτηθεί ο συγκεκριμένος ποδοσφαιριστής, αν τα βρει κιόλας μαζί του. Μπορεί να περιμένει ο Άρης να πέσει ενδεχομένως στο κασέ του ποδοσφαιριστή. Όσο πάντως, με τα δεδομένα που έχουμε αυτή τη στιγμή, όσο δεν ρίχνει τις απαιτήσεις του, δεν προχωράει και παραπάνω ο Άρης. Δεν υπάρχει πρόταση, υπάρχει ενδιαφέρον όμως για τον παίχτη, το γνωρίζει ο ποδοσφαιριστής αυτό, ότι υπάρχει ενδιαφέρον. Και μας το επιβεβαίωσε και σε επικοινωνία που είχαμε χθες μαζί του, δεν θέλησε να πει τίποτα παραπάνω. Είναι αρκετά μαζεμένος, φαίνεται, και φαίνεται και από τον εκπρόσωπό του, τον κύριο Φερνάντεθ, ο οποίος μάλιστα διέψευσε τα περί ενδιαφέροντος του Άρη, αλλά όταν το επιβεβαίνει ο ίδιος ο ποδοσφαιριστής, σημαίνει ότι υπάρχει, και απλά ο μάνατζερ του προσεγγίζει πολύ διαφορετικά και πολύ πιο μαζεμένα τη συγκεκριμένη περίπτωση. Είναι πολύ καλός, 1,90, δεξιοπόδαρος, με καλά έτσι σωματικά προσόντα, με εμπειρία επαναλαμβάνω, με 155 παιχνίδια ως στόπερ, 23 ως χαφ, και από ένα παιχνίδι έχει παίξει στα άκρα της άμυνας, εντάξει φαντάζομαι αναγκαστικά, γιατί λόγω ύψους δεν είναι ο ποδοσφαιριστής ο οποίος θα παίξει στην πλευρά, αν τον πάρει ο Άρης τελικά. Που επαναλαμβάνω, αυτή τη στιγμή μιλάμε για μια δύσκολη περίπτωση. Θα προσθέσει έναν πολύ ποιοτικό ποδοσφαιριστή στα στόπερ και δίπλα στον Φραν Βέλεθ. Ο οποίος Γκάλβεθ έχει υπάρξει συμπαίχτης και με πρώην παίχτη του Άρη. Τώρα δεν ξέρω αν εκείνα τα χρόνια είχε αντιλήσει κάποιες παραπάνω πληροφορίες για την ομάδα, δεν νομίζω κιόλας, αλλά συνυπήρξε μαζί με τον Νέρι Καστίγιο στη Ράγιο Βαγεκάνο, στην οποία αγωνίστηκε την διετία 12-14. Στην ίδια ομάδα υπήρξε συμπαίχτης και με τον Τσόρι Ντομίγκες, τον πρώην παίχτη του Ολυμπιακού. Ο Καστίγιο δεν είναι ο καλύτερος για να του μιλήσει για τον Άρη. Εντάξει, οκ. Okay. Ο Κόκε δεν είχε παίξει μια περίοδο εκεί. Δεν ήταν μαζί. Νομίζω είχε παίξει. Είχε πάει εκεί, αλλά δεν ήταν μαζί. Μάλιστα. Α, δούμε τι θα γίνει με το συγκεκριμένο ποδοσφαιριστή. Είπαμε ότι είναι μια δύσκολη περίπτωση, αλλά υπαρκτή αυτή τη στιγμή για τον Άρη. Από εκεί και πέρα περιμένουμε τις τελικές αποφάσεις για τον Φορ, για τον Χαφ, για τον Εξτρέμ που θα αποκτήσει η ομάδα. Πολλές οι περιπτώσεις που εξετάζονται. Υπάρχουν 3-4 περιπτώσεις σε κάθε θέση που προκρίνονται αυτή τη στιγμή, αλλά δεν μπορούμε να αποκλείσουμε το δεχόμενο μέσα στα επόμενα 24 ώρα να προκύψουν και νέες περιπτώσεις ποδοσφαιριστών. Την είχε πάθει με αυτόν τον τρόπο ο Άρης και πέρυσι το Γενάρη.
όπου είχε κλείσει συγκεκριμένα προφορικά συμφωνήσει με έναν ποδοσφαιριστή, προέκυψε ένας άλλος και τελικά ήρθε εκείνος. Αυτά αλλάζουν όχι από μέρα σε αέρα, από μέρα σε μέρα, από ώρα σε ώρα ορισμένες φορές. Άρα θα πρέπει να κάνουμε και λίγη υπομονή και σε αυτό το κομμάτι και στο κομμάτι των αποδεσμεύσεων. Για παίχτες που έχουν συμβόλαια έχει να κάνει αυτό περισσότερο, για να δούμε τι θα μας φέρουν οι επόμενες ημέρες, που πρέπει να αρχίσουν να μας φέρουν πράγματα, γιατί σιγά σιγά πλησιάζουμε και στην έναρξη της προετοιμασίας και θα πρέπει σιγά σιγά να αρχίσει να ξεκαθαρίζει και το τοπίο γύρω από συγκεκριμένα ζητήματα. Μάλιστα. Αχ, πνίγηκα. Έχεις δίκιο στο κομμάτι αυτό ότι σιγά σιγά πρέπει να δούμε και λίγο φως όσον αφορά τους παίκτες που θα έρθουν στην ομάδα, αλλά εντάξει, τα μηνύματα που λαμβάνω εγώ από τους ανθρώπους που χειρίζονται τα θέματα και από τη διοίκηση είναι ότι προχωράνε και προχωράνε καλά. Ναι. Οπότε ας κάνουμε λίγο υπομονή. Τέλη Μαΐου είμαστε, έτσι. Αυτό θα φανεί στην πράξη. Έχουμε ακόμα χρόνο και περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει. Θα μπορούσε να έχεις δρομολογήσει κάποιες υποθέσεις ήδη. Okay. Καλά, δεν είναι τόσο εύκολο όπως το λες. Δεν σου λέω για τις δύσκολες περιπτώσεις. Σου λέω για άλλες περιπτώσεις. Σου λέω για άλλες περιπτώσεις. Τέλος πάντων, θα δούμε. Κάποιες φορές το καλό πράγμα αργεί να γίνει. Και το Γενάρη άργησε η ομάδα που άργησε. Με τις επιλογές που έκανε. Δεν μπορείς να τους πεις ότι αργούν τώρα. Δικαιώθηκε. 28-29 Μαΐου. Εγώ δεν λέω ότι τώρα αργεί. Και με εκλογές και όλα στην Ελλάδα και διάφορα άλλα τέτοια θέματα. Οι εκλογές τι σχέση έχουν. Παίζουν ρόλο, φίλε. Παίζουν ρόλο. Αν ρωτήσει τον κύριο Καρυπίδη, θα σου πει ότι παίζει ρόλο. Πολύ βασικό για έναν επιχειρηματία. Ναι. Εγώ δεν είπα ότι ο Άρης αυτή τη στιγμή έχει αργήσει. Δεν έχει αργήσει. Αλλά σιγά σιγά πλησιάζει στο όριο που θα αρχίσουν να λέμε ότι αργεί. Ναι. Τέλο πάντων. Λοιπόν, ο Ρόουζ τι έκανε, έβγαλε ενδεκάδα, καλύτερη ενδεκάδα με σιώπη μέσα. Ο Ρόουζ, κατά λάθος, ακολούθησε μια σελίδα φαν του ΠΑΟΚ στο Instagram. Και είχε κάνει και μια ανάρτηση σήμερα που λέει ότι δεν το έκανα επίτηδες. Κατά λάθος το έκανα. Πάνω και πέρα πατούσα στο Instagram. Για τα Θεσσαλονίκη. Αφού ξέρετε, λέει, για ποια ομάδα και εγώ με λίγο. Μάλιστα. Α, γιατί του είπαν ότι πάει στον ΠΑΟΚ. Όχι, καλά, δεν νομίζω τώρα, εντάξει. Ναι. Πιο περισσότερο γιατί πάτησε like σε εκείνη την ομάδα τη συγκεκριμένη στο Instagram. Μάλιστα. Ναι. Εντάξει. Έδωσε ένα like. Τι έκανε. Είδε ότι είχε λίγα και έδωσε ένα να γίνουν περισσότερα. Εντάξει. Τι να κάνουμε αυτό. Εντάξει. Και αυτό. Μπορείς να το χρησιμοποιήσεις ως επιχείρημα. Μάλιστα. Λοιπόν. Αυτά σε γενικές γραμμές. Τα μεταγραφικά αυτά είναι. Δεν έχει τίποτα άλλο. Να πω κι εγώ ένα μπράβο στον κόσμο που από την πρώτη μέρα έσπευσε να προμηθευτεί το διαρκείας του. Αξίζουν συγχαρητήρια σε αυτά τα παιδιά. Και στους μεγαλύτερους και στους μικρότερους που περίμεναν την πρώτη μέρα που θα βγουν σε ελεύθερη διάθεση τα εισιτήρια για να σπεύσουν να αγοράσουν το εισιτήριό τους. Παρά το γεγονός ότι έχουν πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα μέχρι και το πρώτο παιχνίδι με όποιον και αν είναι στις 25 Ιουλίου για την Ευρώπη, αυτοί έσπευσαν να πάρουν το εισιτήριό τους από την πρώτη μέρα και σε αυτό νομίζω ότι τους αξίζει συγχαρητήρια. Είπαμε και νωρίτερα ότι ο Άρης είναι οριστικά στους ισχυρούς για τον δεύτερο προκριματικό γύρο του Europa League. Υπάρχουν αρκετές ομάδες που θεωρούνται ως πιθανές να τις αντιμετωπίζει και να δούμε λίγο, να σας πούμε και εμείς, ας πούμε. Όχι. Τι φίλε. Όχι, εδώ είναι. Γιατί. Εκεί είναι μόνο το δεύτερο από τον πρώτο προκριματικό. Α, να σχολιάσω εγώ αυτούς και να σχολιάσεις μετά τους υπόλοιπους. Περίμενε. Από τον προκαταρκτικό γύρο, βάσει βαθμολογία, όλοι είναι. Ο προκαταρκτικό γύρο είναι μόνο ωραίο, φίλο, όταν είναι με. Έτσι μεταφράζεται. Τέλο πάντων. Είναι όλοι υποψήφοι. Ναι. Λοιπόν. Γιατί ποιοι είναι δηλαδή. Είναι σε βαθμολογία κάτω από τον Άρη. Ναι. Λαφιωρίτα από το Σαν Μαρίνο. Ωραία, ωραίο ταξίδι αυτό. Προγκρές Νιεντερκόρν από το Λουξεμβούργο. Πολύ ωραίο αυτό. Κλίφτον Βίλ από τη Βόρεια Ιρλανδία. Ωραία. Ευρώπα από το Γιβραλτάρ. Ναι. Ρούναβικ από Νήσου Φερόε και Κλάκσβικ από Νήσου Φερόε. Μισό προπολογισμό του Λίμπερο να πάμε στου Φερόε. Πρίστινα από το Κόσοβο. Όχι. Σαν Τζούλια από την Ανδώρα. Ναι. Εργοντάνι από την Ανδώρα. Ναι. Τρεφιόρι από το Σαν Μαρίνο. Ναι. Μπάρι Τάουν από την Ουαλία. Βεβαίω. Πανεπιστήμιο Μετροπόλιταν του Κάρντιφ από την Ουαλία.
Βεβαίως. Σεντ Τζόσεφ από το Γιβραλτάρ. Γιβραλτάρ, ναι. Βέβαια. Και η Μπαλιμένα United, από τη Βόρεια Ιρλανδία. Αν την Βόρεια Ιρλανδία. Προφέρω σωστά. Από τον, δεύτερο, από τον πρώτο προγραμματικό γύρο. Χαίρετε. Γεια σας, ευχαριστώ. Από τον πρώτο προγραμματικό γύρο. Τις αναφέραμε και την άλλη φορά, εντάξει, η Ζρίσκι Μόσταρ από τη Βοσνία, Καϊράτ Αλμάτι το Καζακστάν, ναι. Αέλε Μεσού, Αλασκέρτα από την Αρμενία, Ραντνίσκι από τη Σερβία, Τσουκαρίσκι από τη Σερβία, Κιλμάρνοκ από τη Σκωτία. Δεν θέλω Σέρβους. Σαχτιόρ Σάλισγκορσκ από τη Λευκορωσία, Βίτεμπσκ από τη Λευκορωσία, Ντομζάλε από τη Σλοβενία, Κρουσέιντερς από τη Βόρεια Ιρλανδία, Βένσπιλς από την Λετωνία. Μέχρι εδώ αυτή είναι ισχυρή στον πρώτο προγραμματικό γύρο. Η ανίσχυρη του πρώτου προγραμματικού, που αν περάσουν θα είναι και αυτή η υποψήφια αντίπαλη του Άρη, είναι η Στάρναν από την Ισλανδία, Νόρκεπινγκ Σουηδία, Χάουγκες του Νορβηγία, Μπραν Νορβηγία, Βιτορούλ Ρουμανία, Βαντούς Λιχτεστάιν, Φόλα από το Λουξεμβούργο. Ποια? Φόλα. Τόμπολ από το Καζακστάν. Ορντάμπαση από το Καζακστάν, Κρακοβία από την Πολωνία, Λέγκια Γκντάνσκ από την Πολωνία, Νεύτσι Μπακού από την Αρμενία, Σαμπάι από την Αρμενία, Ολύμπια Λιουμπλιάνα από τη Σλοβενία, Κόρκ Σίτι Ιρλανδία, Δυναμό Τυφλίδα Γεωργία, Μακάμπι Χάιφα Ισραήλ, Τσεσεκά Σόφια Βουλγαρία, Ζελέσνιτσαρ από τη Βοσνία, Λοκομοτίβ Πλόντιβ Βουλγαρία, Λεύκη Σόφια ή Ετάρ Τάρνοβο από την Βουλγαρία, Τρακάι από τη Λιθουανία, Μπουντούσνο από το Μαυροβούνιο, Λεβάντι από την Εστονία, Ουνιβερσιτατέα Κραϊόβα, αυτή είναι από την Ρουμανία, ναι. Ντουνάης Καστρέντα από τη Σλοβακία, Ρουζόμπεροκ από τη Σλοβακία, Τορσάβιν από τη Νήσου Φερόε, Τσιχούρα από τη Γεωργία. Και τώρα η Τσιχούρα από τα αριστερά με την μπάλα. Ντέμπρετσεν από την Ουγγαρία. Δεν θέλουμε αυτήν. Λοιπόν, η Μούρα από τη Σλοβενία. Άρε Μούρα, είσαι μια παλιό. Τορπέντο Κουταΐση από τη Γεωργία. Ναι, ναι, ναι. Μιλσάμι από τη Μολδαβία. Χόνβεντ από την Ουγγαρία. Φλόρα από την ναι, εντάξει, Φλόρα. Από την Εστονία. Λιεπάγια από τη Λετωνία. Ρέκιαβικ από την Ισλανδία. Χιμπέρνιανς από τη Μάλτα. Μπαλζάν από τη Μάλτα. Σάμρο Κρόβερς από την Ιρλανδία. Σιρόκι από τη Βοσνία. Λατσί από την Αλβανία. Κόναχ Νόματζ από την Ουαλία, Μπόνατζ από την Αρμενία, Σεν Πάτριξ από την Ιρλανδία, Ακαδημία Πάντεφ από τα Σκόπια, Σκούπι από τα Σκόπια, Γιώργε Πέτροφ από τα Σκόπια, Πετροκούπ Χιντέστη από τη Μολδαβία, Σπεράντα Νισπορένη από τη Μολδαβία, Τέουτα από την Αλβανία, Κουόπι από τη Φιλανδία, Ροβανιέμι από τη Φιλανδία, Ίντερ Τούρκο από τη Φιλανδία, Μπρεϊντάλμπλικ από την Ισλανδία, Ράντνικ Μπιέλινα από τη Βοσνία, Στούμπρας από τη Λιθουανία, Ρίγα από τη Λετωνία, Ζένους Ες από το Λοξεμβούργο, Λόρι από την Αρμενία, Γκίζ Γκζίρα από τη Μάλτα, αν την προφέρω σωστά, Νάρβα Τρανς από την Εστονία, Ιζέτα από το Μαυροβούνιο. Ιζέτα. Ναι. Και ο νικητής του κυπέλου στο Μαυροβούνιο. Μάλιστα. Και από το δεύτερο προγραμματικό που υπάρχουν και από εκεί υποψήφιοι αντίπαλοι. Αέλε Μεσού από την Κύπρο. Λέχια Γκντάνσκ από την Πολωνία. Λοκομοτίβ Πλόντι Βουλγαρία. Χάκε Νιέλκιστούνα από την Σουηδία. Λοιπόν, δεν θέλουμε τους Πολωνούς. Από όλες αυτές τις ομάδες που ακούσαμε. Mm. Δεν θέλουμε την Αέλε Μεσού φυσικά. Την Κυπριακή. Και δεν θέλουμε και τους Σέρβους. Ναι. Okay. Οι οποίοι, αυτές οι ομάδες που είπα, μπορούν να μας δυσκολέψουν. Ναι. Γιατί στο σημείο που θα βρισκόμαστε και με την ετοιμότητα που δεν θα έχουμε, είναι φυσιολογικό να μπορούν αυτές οι ομάδες σε εκείνο το χρονικό σημείο να κάνουν και την έκπληξη. Και επειδή δεν θέλουμε τέτοια πράγματα, ας πάμε σε κανένα Λουξεμβούργο, σε καμιά Μάλτα, σε καμιά Εστονία, σε καμιά Λευκορωσία, άντε έστω στη Βόρειο Ιρλανδία, να απολαύσουμε τα ματσάκια. Αν και δροσερά, στην εκδρομή που θα κάνουν τα αριανάκια, στην Ευρώπη, και να περάσει ο Άρης στην επόμενη φάση. Αν περάσει στην επόμενη φάση, θα έχει ένα επιπλέον έσοδο της τάξης των 120.000 ευρώ από την UEFA, συν τα έσοδα από τα εισιτήρια και όλη τη δράση, δραστηριότητα που θα έχει με την παρουσία στο γήπεδό του
εκεί στις αρχές Αυγούστου. Και αν με το καλό η ομάδα περάσει και στα play-off, θα τσαλακώσει άλλα 180 χιλιάρικα από την UEFA, συν τα όποια έσοδα από τα τηλεοπτικά, που δεν είναι βέβαια πάρα πολύ μεγάλα σε αυτή τη φάση, στις δύο πρώτες εννοώ, έτσι. Συν τα έσοδα από τα εισιτήρια πλέον στα play-off, νομίζω ότι εκεί θα είναι ένα αρκετά σημαντικό ποσό που θα βάλει η ομάδα στα ταμεία της, και εννοείται ότι το πάρτι θα γίνει εφόσον η ομάδα καταφέρει με μια καλή κλήρωση και βρεθεί στους ομίλους του Europa League. Και μετά θα είναι μια πρόκληση για την ομάδα να κάνει το back-to-back. Δηλαδή να συμμετέχει στην Ευρώπη και παράλληλα να ξανακερδίσει την ευρωπαϊκή της έξοδο. Εδώ να πω ότι κατά την άποψή μου υπάρχει μια σωστή, κάνει κάτι σωστό, η ΕΠΟ, μια πρόταση που πάει να περάσει είναι οι ομάδες οι οποίες θα παίζουν στην Ευρώπη να μπουν στο κύπελο στη φάση των 16. Να μην ξεκινάνε δηλαδή να παίζουν συνέχεια μάτς χωρίς λόγο και αιτία. Νομίζω ότι αυτό είναι θετικό και θα είναι θετικό εφόσον γίνει για τον Άρη. Γιατί θα έχει ήδη επιβαρυνθεί με πάρα πολλά παιχνίδια το καλοκαίρι και θα έρθει σε μια ισορροπία εφόσον οι άλλες ομάδες βέβαια παίζουν έστω πολύ μικρότερης σημασίας και δυναμικότητας αγώνες, αλλά θα είναι αγώνες. Οπότε νομίζω είναι μια καλή περίπτωση η συγκεκριμένη απόφαση, αν τελικά ληφθεί οριστικά από την Ελληνική Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία. Θα πάμε σιγά σιγά στο δεύτερο διάλειμμα και θα επιστρέψουμε σε λίγο με τη δεύτερη ώρα και τις δικές γραμμές. Επιστρέφουμε λίγο 107,4 All About Harrison Air. Μπαίνουμε στη δεύτερη ώρα της εκπομπής FM και ενώ το μήνυμά σας στο 54526, ανοίγουμε και τις τηλεφωνικές γραμμές 2-3-10-287-888 για να συζητήσουμε όλα αυτά τα οποία είπαμε την πρώτη ώρα και για τα διαρκείας και για τον Αλεχάνδρο Γκάλβεθ και ό,τι άλλο υπάρχει συγκεκριμένη επικαιρότητα και τον πρώτο ερχομό του Ντάνιελ Σούντγκρεν στην Θεσσαλονίκη την ερχόμενη Τρίτη, 4 του μήνα, θα είναι εδώ ο Σουηδός Μπακ για να διευθετήσει και τις τελευταίες λεπτομέρειες που αφορούν τη συμφωνία του με τον Άρη για τα επόμενα 3 χρόνια, αν θυμάμαι καλά, ο συγκεκριμένος ποδοσφαιριστής. Είμαστε εδώ λοιπόν, 2-3-10-287-888. Μια είδηση που αφορά και την περίπτωση του Λίντζεϊ Ρόουζ έχει να κάνει με τις εξελίξεις στον πάγκο της Λοριάν, η οποία βρήκε προπονητή δρομολογώντας πλέον την επόμενη μέρα της. Συμφώνησε με τον Κριστόφ Πελισχέ, τον πρώην τεχνικό της Αμιάν, ο οποίος υπέγραψε μάλιστα, όπως αναφέρουν τα γαλλικά μου, τριετές συμβόλαιο συνεργασίας με τον γαλλικό σύλλογο και θα είναι και αυτός που θα πάρει και τις οριστικές αποφάσεις για το ρόστερ, ποιοι μένουν, ποιοι φεύγουν, άρα θα κληθεί να διαχειριστεί και την περίπτωση του Lindsay Rose. Για δώσε λίγο το χαλί. Τι θέλω να σου πουλήσουν, ρε φίλε. Και λέω, εγώ είναι σημαντικό τηλεφώνημα. Και τελικά τι ήταν? Θα έλεγα τώρα. Από εταιρεία κινητής. Για ρεύμα ήταν. Για ρεύμα. Ναι. Δεν τους είπες, θα σας αλλάξουμε τα φώτα? Ναι. Θέλετε να μας αλλάξετε τα φώτα? Έχετε γίνει εκνευριστική πλέον αυτό το κομμάτι. Με το ρεύμα. Έτσι. Λοιπόν, άρα θα περνούμε να δούμε πώς θα επηρεάσει η συμφωνία με τον Πελισχέ την περίπτωση του Ρόουζ. Εντάξει, ο παίκτης βρίσκεται στη Γαλλία. Είναι πιθανό να έχει ένα ραντεβού με τους ανθρώπους Λοριάν τα επόμενα 24 ώρα. Που να τους πει στην ουσία: παιδιά, αφήστε με ελεύθερο για να πάω στον Άρη. Γιατί εγώ θέλω να συνεχίσω στη Θεσσαλονίκη. Θέλω να συνεχίσω στην Ελλάδα. Ο Άρης δύσκολο να σας δώσει λεφτά. Άρα, αφήστε με ελεύθερο να πάρω εγώ το δικό μου δρόμο, να πάρετε κι εσείς το δικό σας και να τελειώνει και αυτή η ιστορία. Με τον Γάλλο, πρέπει και αυτό σιγά σιγά να αρχίζει να ξεκαθαρίζει. Φαντάζομαι ότι μέσα στις πρώτες μέρες του Ιούνιου θα έχουμε κάποια εξέλιξη και με το συγκεκριμένο ζήτημα, αν δεν προκύψει κάτι μέχρι την Παρασκευή που τελειώνει ο μήνας. Ό,τι υπάρξει φυσικά θα σας ενημερώσουμε. Τι να γίνει μέχρι την Παρασκευή? Αν υπάρξει κάτι, κάποιο ραντεβού του παίχτη με τη Λοριάν. Α, μάλιστα. Γιατί αυτοί καίγονται? Δεν καίγονται, αυτός καίγεται. Α, ο Ρόζ και. Θέλει να πάρει την ελευθερία του, να σηκωθεί να φύγει. Σωστό. Ο Άρης δεν θα δώσει λεφτά. Και για μένα αν δώσει θα είναι λάθος.
Πού να δώσει λεφτά. Στη Λωριάν. Όχι, ρε φίλε, ποια Λωριάν να δώσουμε λεφτά. Είναι θα δώσουμε στο Ρόζ τα λεφτά, άμα θέλει. Αυτό δεν γίνεται. Δεν θα δώσει. Δεν χρειάζεται να δώσει λεφτά για αυτό τον παίχτη. Υπάρχουν επιλογές ανάλογες που μπορεί να τις βρει και τζάμπα. Αλλά αφού τον έχεις έτοιμο αυτή τη στιγμή το συγκεκριμένο, ας μείνει ελεύθερος. Να του δώσεις εκεί πέρα γύρω στα 130-140 χιλιάρικα. Να είναι πολύ ωραίο συμβόλαιο, άντε 150. 200. Και να τον κρατήσεις 200, όχι. Α. 200, όχι. Να του δώσεις 200, είναι πολλά. Και δεν μου λέτε, κύριε Διαμαντόπουλε, τι άλλο σκοπεύετε να κάνετε στην ομάδα. Μπορώ να καταθέτουμε την άποψή μας. Ναι, ρε φίλε, που ξέρεις όμως. Όταν πήρε 100 για 6 μήνες, πώς θα δώσει 130 για ένα χρόνο. 100 πήρε. 100. Είσαι σίγουρος. Mm. Okay. 100, 100, 100, 100. Σύλλε πιο λίγα. Εγώ νομίζω ότι πήρε πιο λίγα. Πόσα δηλαδή. 50-60. Μόνο. Ναι. Καλά και θες 140 χιλιάρια για ένα χρόνο. Είδες τι γύρισμα έκανα κατευθείαν. Ε? Δεν ήταν εκπληκτική η κυβίστησή μου. Ακόμα μεγαλύτερη από Παπαδόπουλο με το Βαρέλα. Καλά είναι 130-140. Τόσα παίρνει ο Βέλεθ, μου ζεφίλε. Το Βέλεθ υποτίθεται ότι θα τον καλέσει μετά από αυτόν τον πρώτο κύκλο μεταγραφών που θα κάνει για να τον ανανεώσει. Ναι. Μαζί με το Σιώπη, τον Τιγκινί και όποιον άλλο παίχτη θες να κρατήσει το οποίο το συμβόλαιο λύγει το επόμενο καλοκαίρι. Ναι. Και το κάνω. Και από το Γενάρη μπορούν να μιλήσουν με όποιον θέλουν. Θα το κάνω, ναι. Πρέπει να το κάνει αυτό, δεν γίνεται. Θα το κάνω. Με το Βέλεθ και το Σιώπη ξεκινά. Μη σου πω και με τον Τιγκινί να του βάλουμε τριάδα μαζί, γιατί ο Τιγκινί. Ο Τιγκινί τι να τον καλέσει. Έχει 190 χιλιάρικα συμβόλαιο. Να ανανεώσει. 200 έχει φέτος. 200. Σιώπη θα το κάνω. Και ο Σιώπη 240. Πόσα? 240 νομίζω. Έχω αυτή την πληροφόρηση. Πολλά είναι αυτά. Για το Σιώπη καλά είναι. Για το Σιώπη είναι πάρα πολύ καλά. Για εμάς δεν ξέρω. Στα βγάζει αυτά τα λεφτά. Στα δουλεύει. Όπως τα δουλεύει και ο Τιγκινί. Σωστό. Άλλοι παίχτες στην ομάδα που είναι κοντά σε αυτά τα ποσά δεν τα δουλεύουν αυτά τα λεφτά. Ποιος είναι αυτός ο παίχτης? Δεν ξέρω. Παίχτης κοντά σε αυτά τα λεφτά δεν νομίζω να υπάρχει άλλος που να μην στα βγάζει. Που να μην στα βγάζει. Α, υπάρχει. Ωραία. Τον έπιασα τώρα. Ωραία. Εντάξει, διώξ' τον. Εγώ. Εγώ, εσύ δεν είσαι ο Διαμαντόπουλος. Όχι. Α, δεν είσαι. Υπάρχει αθλητικός διευθυντής, υπάρχει και πρόεδρος. Ναι. Που θα αποφασίσουν. Εμείς τη γνώμη μας λέμε. Σωστό. Δεν μπορεί πάντα η γνώμη μας να συμβαδίζει με αυτά τα οποία πράττει η ομάδα. Σωστό. Θα ήταν και ύποπτο. Σωστό. Σωστό. Ναι, σωστό. Εσένα συμβαδίζει όμως. Όχι με όλα. Α. Όχι με όλα. Είχα πει με τον Σούντιγκαν, ας πούμε, ότι για μένα το να δώσει άρεσε 100 χιλιάρια στην ΑΕΚ. Ναι. Το θεώρησα λίγο too much, ας πούμε. Εντάξει, είναι καλός παίκτης. Okay. Και ο Καρυπίδης όταν θέλει να παίχνει να τον φέρει και του κολλάει, τον φέρνει. Okay. Επανακαταμέτρηση ψήφων στη Θεσσαλονίκη. Ναι. Η είδηση που βγαίνει πριν από λίγο. Ωραία. Δεκτό το αίτημα που κατέθεσε ο κύριος Ορφανός στο πρωτοδικείο Θεσσαλονίκης και θα υπάρξει επανακαταμέτρηση καθώς έχασε για 488 ψήφους από τον κύριο Ζέρβα. Χωρίς να έχει προσμετρηθεί ένα εκλογικό τμήμα. Γιατί δεν το μετρήσαν αυτό? Τι ήτανε, τιμωρήθηκε, ήταν κακό εκλογικό τμήμα, τι? Ε, 18.367 έχει ο κύριος Ζέρβας, 17.879 ο κύριος Ορφανός και πάμε σε επανακαταμέτρηση. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε μάλιστα ξαναμετράνε τους τις ψήφους. Πολύ ωραία. Τις ψήφους, ναι. Διάβασε λίγο, αυτό έχει ενδιαφέρον το θέμα, γιατί έχει τον επενδυτή που έπρεπε να έρθει στον Άρη στη θέση του κύριου Καρυπίδη και υπήρχαν αρκετοί που μας προέτρεπαν να σταματήσουμε να καλύπτουμε τον Καρυπίδη στην προοπτική ότι ένας δισεκατομμυριούχος έρχεται για να αναλάβει τον Άρη μας. Ο κύριος Μπέος έκανε κάποιες δηλώσεις, διαβάζουμε τώρα, τις έχουμε μπροστά μας, που λέει ότι μου τηλεφώνησε ο Τόμ Παπαδόπουλος για το αφημί. Ο Βόλος θα παίξει Super League 1%. Καλά, ο Βόλος το ξέρουμε θα παίξει. Ο Βόλος λέει δεν μπορεί να έχει κάτι με τον Ηρακλή, είναι διαφορετικές ομάδες σε διαφορετικές πόλεις. Καλά, εντάξει, αυτό δεν αποτελεί εμπόδιο. Ο Ηρακλής είναι ιστορική ομάδα και ταλαιπωρείται. Όταν αποφασίσουν εκεί ότι οι φίλαθλοι θα μπαίνουν απλά στο γήπεδο και θα υποστηρίζουν την ομάδα και άλλοι θα διοικούν, τότε θα γίνουν καλά πράγματα. Οι οργανωμένοι κάνουν κουμάντο όμως τώρα, πού να πάει μπροστά η ομάδα έτσι.
Διώξαν το Μυτιλινέο, το Ρέμα, το Θεοδωρίδη. Δεν είναι τυχαία αυτά. Δεν είναι άμεροι ευθυνών. Όλοι αυτοί που ήρθαν δεν βάλανε 5 ευρώ. Στον Ηρακλή δεν θα έρθει κάποιο να βάλει τα λεφτά του, λέει, και να του βρίζουν την οικογένεια, τη μάνα, για να του στέλνουν σφαίρε. Δεν υπάρχουν και πολλοί μπίπ στην Ελλάδα. Ο Βόλος, λέει, θα παίξει Super League. Αν με ρωτάτε, λέει, βέβαια, αν πωλείται, όλα έχουν μια τιμή. Να. Αλλά αυτό, λέει, θα γίνει, λέει, μετά από χρόνια. Δεν γνωρίζω αν μπορεί να αλλάξει έδρα η ομάδα. Όπως άλλαξε έδρα η Πίδυνα Κίτρου, μπορεί να αλλάξει και ο Βόλος. Το παραμύθι των οργανωμένων, ο Ηράκλης. Έχουμε γραμμή. Χάλασε το ντι. Πάμε στον πρώτο φίλο. Καλησπέρα. Ναι. Πάμε στον πρώτο φίλο. Καλησπέρα. Πάμε στον πρώτο φίλο. Έλα, Μάκη. Γεια σου, Μάκη. Όλα καλά. Γεια σου, Μάκη. Λέμε καλά. Έχετε ιδιαίτερο χαιρετισμό από τον Χρυσάντο. Ναι, ναι. Μάλιστα. Ήθελα να κάνω μια ερώτηση για να μην το ξεχάσω. Για να μπορούμε να βγάλουμε εισιτήριο, επειδή βλέπω ότι δυσκολεύει η κατάσταση, γιατί ήθελα, είχα ένα κρυφό πόθο να βγάλω διαρκείας, αλλά το βλέπω να με ζορίζει πολύ. Γιατί? Για να βγάλουμε μεμονωμένα εισιτήρια, πρέπει να έχουμε την κάρτα φιλάθλου. Μεμονωμένα εισιτήρια, ναι. Για να βγάλω την κάρτα φιλάθλου από το Viva ή μπαίνω στον Εστέχνη, σε κάποιο site. Την κάρτα φιλάθλου την παίρνει, την προμηθεύεσαι από τον Εραστέχνη. Με ηλεκτρονικά μπορώ. Είναι μια πάρα πολύ καλή ερώτηση αυτή που κάνεις, που με βγαίνεις και σαν προετοίμαστο. Γιατί εσύ είσαι και μακριά, ναι, περίμενε. Λογικά όμως, θα δίνεται αυτή η δυνατότητα. Θα έχει πληροφορίες στο site, το ACR, ας πούμε. 305-402 το τηλέφωνο του Ερασιτέχνη. Αυτό βέβαια δεν είναι τόσο καλό για κάποιους που λένε ότι ενημερώνουν τον κόσμο. Ναι. Αυτό που έκανε ο Νίκος αυτή τη στιγμή. Άρα θα καλέσουμε εμείς, Νίκο μου. Ναι, ναι. Θα μάθουμε και θα ενημερώσουμε τον κόσμο. Μήπως υπάρχει σχετική ανακοίνωση του Ερασιτέχνη. Αύριο το απόγευμα να ξέρετε. Ναι, αύριο θα ξέρουμε σίγουρα. Αλλά okay, να ξέρουμε και σήμερα βασικά. Ναι. Εντάξει, εγώ θα έχω πάλι βάρδια αύριο το απόγευμα, θα σας βάλω 5 η ώρα, οπότε πιστεύω να αν έχετε υπόψη θα το ακούσω κατευθείαν. Θα το δούμε, τώρα που είσαι. Τώρα είμαι στο Νέο Ηράκλειο και έχω δρομολόγιο. Α, πάρα πολύ ωραία, περνάτε εκεί. Τι καιρό κάνει? Ήλιο παντού. Ήλιος παντού. Άρης παντού, ναι. Και ήλιος παντού δηλαδή. Άρης παντού, κατά κίτρινο τα πάντα, όλα εδώ πέρα είναι κίτρινα. Και έχω και το Άρης είσαι... Και ενημερώνομαι ενδιάμεσα στα δρομολόγια. Α, έχεις εφημερίδα. Α, είσαι πολύ δυνατός. Ναι, ναι. Τι, παίζουμε. εδώ είχαμε και πετσέτα τόσα χρόνια, απλά είχε φτάρει πολύ και τώρα πρέπει να ανανεώσω λίγο το σκηνικό. Κάτσε να δω εδώ πέρα, περίμενε. Και κυκλοφόραγα και με μπλούζα του Άρη στο λεωφορείο πολλές φορές. Και το χειμώνα έχω ένα φούτερ και καλοκαιρινές. Και έχω ένα φίλο στα τρόλι. Λοιπόν, άκου να σε βοηθήσω εγώ, επειδή με έψαξα και βρήκα. Μπορείς να το κάνεις και μέσω Viva, να την πάρεις την κάρτα. Α, μπράβο. Αυτό με ενδιαφέρει. Ωραία. Άρα έχεις τη δυνατότητα αυτή και μέσω διαδικτύου από τη Viva. Να πάρεις την κάρτα φιλάθλου και κανονικά. Ναι, ναι. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Εντάξει. Αυτό, αν ακούει την εκπομπή και ο φίλος μου αυτή τη στιγμή, που είναι πολύ πιθανό, τα τρόλεϊ, αλλιώς θα του κάνω ένα τηλέφωνο μετά να το συζητήσουμε. Πολύ ωραία. Να μου ρωμηθευτεί και αυτός και για τον ίδιο και για τα αγόρια του. Έτσι. Λοιπόν, να είσαι καλά. Παιδιά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια σε όλους και φίλες Θεσσαλονίκη. Καλή συνέχεια και σε εσένα. 2-3-10. Άρα και μέσω Viva μπορούμε να βγάζουμε κάρτα. Πολύ θετικό αυτό, για να διευκολύνει και αυτούς που είναι εκτός Θεσσαλονίκης. 2-3-10-287-888. Παραμένουν ανοιχτές οι γραμμές. Κάτσε να πάω να δω, να πάρω ένα εισιτήριο να βγάλω. Αεροπορικό δεν θέλω, αχτοπλοϊκό, όχι. Εκδηλώσεις. Να πας. Θεσσαλονίκη. Πάω. Λοιπόν. Αθλητικά. Ποδόσφαιρο. Ποδόσφαιρο. Αθλητικά ποδόσφαιρο. Βίβα. Together we rise. Εδώ δεν είμαστε. 1η Ιουνίου όμως λέει εδώ. 1η Ιουνίου. Έτσι έλεγε. 1η Ιουνίου. Ναι. Εισιτήρια. Α, ορίστε, τι μέσα. Οικογενειακά. Να ρωτήσω κάτι εσύ που ξέρεις, Νίκο. Τι ξέρω. Στα οικογενειακά πακέτα θύρα 2α. Εγώ που ξέρω. Ένας ενήλικας και ένα παιδί 170 ευρώ. Άμα τα λέει εκεί, τόσο είναι. Δηλαδή, μόνο. Ναι. Αφού στη θύρα 2, άμα το πάρω μόνος μου, κάνει 225. Αν πάρω και το παιδί μου, κάνει 170. Στην οικογενειακή κερκίδα. Και αν γεμίσει. Στην οικογενειακή. Αν γεμίσει, αν δεν προλάβει, Χρήσανθε, δεν πα. Η οικογενειακή κερκίδα τι είναι, ρε φίλε, εκεί στη 2 δεν είναι. Ναι, σε γωνία. Δηλαδή, άμα πάω λίγο πιο τέτοιο. Είναι η γωνία τη 2, είναι στο ένα πέταλο στην ουσία. Ναι. Κοντά στην 1. Κοντά στην 1.
Ναι. Εκεί πέρα θα γίνει η οικογενειακή κερκίδα. Εντάξει, δεν μπορούμε. Κάποια στιγμή θα τελειώσουν τα εισιτήρια εκεί πέρα. Αλλά είναι καλή τιμή για ένα γονιό και ένα παιδί και μετά πάει αναλόγως. Ένας γονιός και δύο παιδιά. Ένας γονιός και τρία παιδιά και ούτω καθεξής. Είναι μια πολύ καλή κίνηση. Νομίζω ότι πολλοί θα προσπαθήσουν να κλείσουν εκεί ένα εισιτήριο. Και κάποιος μπορεί να μην πάει και το παιδί του γιου ένα μέρα και να πάει μόνος του. Λοιπόν, για να πω. Κράτηση. Όχι, για το φίλο τον Παναγιώτη που μου στέλνει μήνυμα και μου λέει ότι έχει μόνο ανανεώσεις. Δεν ισχύει, μπήκα εγώ. Μπαίνεις κάτω-κάτω, χαμηλά και λέει, το έχει ένα κουμπάκι που λέει ανανέωση και έχει ένα κουμπάκι που λέει κράτηση. Λοιπόν, πού να πάρω, φίλε? Στα VIP zone δεν τα έχει ακόμα τέτοιο. Θα πάρω στη θύρα 9. Εκεί δίπλα στα δημοσιογραφικά. Συνέχεια. Τσακ. Πρέπει να επιλέξει τουλάχιστον ένα εισιτήριο. Άννα, του λέει να επιλέξω. Ένα εισιτήριο. Τσακ. Επέλεξα. Στο διάζωμα 2.38 θα πάρω το εισιτήριό μου. Γήπεδο. Εδώ, εδώ. Ορίστε, εδώ. Συνέχεια. Μάλιστα. Σύνολο 350 ευρώ δίνω. Στο 350 είναι μέσα και το δεκάρικο. Α, να το. Εκεί λοιπόν που σας δίνει τη δυνατότητα να πάρετε το εισιτήριό σας, σας δίνει πρόσθετα πακέτα και υπηρεσίες. Και εκεί πέρα μέσα έχεις την κάρτα φιλάθλου του Εραστέχνη Άρη, η οποία όμως είναι απαραίτητη, όπως αντιλαμβάνεστε, για να το κλειδώσετε το εισιτηριάκι σας. Τύπος πιστοποιητικό. ΆΜΚΑ. Ορίστε. Βάζω το ΆΜΚΑ μου. Εθνικότητα, ελληνική έχω. Αριθμός πιστοποιητικού. Μπράβο. Όνομα. Βάζεις άρα το ΆΜΚΑ σου και τσαλακώνεις το διάζωμα 238, θύρα 9, κανονικό, θύρα 22 και τα λοιπά. Κάρτα φιλάθλου, όνομα επικοινωνίας, επιθυμώ να λαμβάνω... Είναι πάρα πολύ απλή η διαδικασία όπως αντιλαμβάνεις. Το ολοκλήρωσε, κράτης πατάς και τσουπ, πήρες το εισιτηριάκι σου. Άρα... Δεν είναι τόσο δύσκολο. Αν συνεχίσουμε πάντως, εσύ νομίζω ότι μέχρι τα τέλη Ιουνίου θα έχουμε ξεπεράσει τον περσινό αριθμό. Τέλη Ιουνίου. Εγώ λέω τέλη, όχι, τέλη Μαΐου. Της άλλης εβδομάδας θα έχει ξεπεράσει τον περσινό. Άντε, μέχρι τα μέσα του μήνα, το επόμενο. Εντάξει, τώρα νομίζω ότι αν δεν έχει φτάσει τα 2.000, κοντά στα 2 θα είναι σίγουρα. Είναι πολλά παραπάνω. Έχουν ξεφύγει τόσο πολύ, λες? Ναι, γιατί όταν μαθαίνω για πληρότητα 60 με 70% από τα περσινά. Άρα έχουν φύγει πάνω από 3.500. Βέβαια. Καλό θα είναι η ΠΑΕ, αν ακούει κιόλας, θα δώσει μια ενημέρωση με έναν αριθμό. Μέσω διαδικτύου μπορείς να πληρώσεις μετρητά φυσικά, εννοείται με μεταφορά. Χρεωστική πιστωτική κάρτα ως 3 δόσεις. Σε περίπτωση κατάσταση των πραγματικών λογιών της ΠΑΕ, ο αγοραστής θα πρέπει να αναγράφει υποχρεωτικά στην αιτιολογία το όνομα τεπώνυμό του. Δεν είναι εφικτή η αγορά κάρτες διαρκείας με περισσότερους από έναν τρόπο πληρωμής. Σε περίπτωση πραγματοποίησης μιας συναλλαγής δεν είναι εφικτή η ακύρωσή της. Η επανέκδοση κάρτας διαρκείας συγχωρείται με 10 ευρώ. Αυτό επειδή μου το είπαν πολλοί και μου είπαν, τι είναι αυτό? Παιδιά, αυτό δεν το καθορίζει ο Άρης. Αυτό το καθορίζει η εταιρεία που βγάζει τα καρτελάκια. Σου λέει, το χασες. Που δεν είναι υποχρεωμένο να σου βγάλω νέα κάρτα. Θα πληρώσεις 10 ευράκι. Σε άλλες ομάδες είναι 5, σε άλλες ομάδες είναι 10, αλλά είναι η εταιρεία το συγκεκριμένο. Δεν πάνε στον Άρη δηλαδή τα χρήματα. Και είναι και ένας τρόπος για να το προσέχουμε λίγο παραπάνω. Βεβαίωση, σχετικής βεβαίωσης, αν είναι εσύ εσύ, βέβαια. Γιατί αν είσαι άνεργος, πάρα πολύ ωραία. Ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ εύκολο να μπεις πάντως στο Viva και να κλείσεις το εισιτηριάκι σου. Πάρα πολύ εύκολο. Σας το απέδειξα μέσα σε ένα λεπτουδάκι. Το πόσο εύκολα μπορείς να το κάνεις. Να συνεχίσουμε έτσι, πιάσουμε πενταψήφιο. Ναι. Πιάσουμε λίγο. Κάτσα, πάω σε άλλη ομάδα τώρα. Γιατί? Τι? Γιατί να πας σε άλλη ομάδα? Να δω τι δίνουν. Πάσμα. Ο λαός που είναι, φίλε. Διακοπές. Άρχισαν να φεύγουν. Δεν κουνιούνται. Ο κύκλος του έρωτα. Εισιτήρια από 8 ευρώ. Μάλιστα. Θεατρικό. Θεατρικό. Ναι. Ομάρα Πορτοούντο. Τι είναι αυτό? Το δικό μας σινεμά. Ιδίπους Τυράννος. Μαρία Πενταριώτησα. Περιμένω να με διορθώσει τόση ώρα, αλλά δεν. Πενταγιώτησα, ρε φίλε. Λοιπόν. Δεν άκουσα καν. Α, ωραία. Η Βερβερίτσα. Ποια είναι η Βερβερίτσα? Μια παράσταση του Μουτσινά. Του Μουτσινά. Αυτό το ήξερες όμως. Τη Μαρία την Πενταγιώτησα δεν την ήξερες. Όχι. Λοιπόν.
Ανανέωση, τι λες. Μπορείς να κάνεις ανανέωση χρόνο μιλίας από το Viva. Τι λέω, μπράβο στο Viva. Δεν στέλνει και μια χορηγία το Viva τόση ώρα που το διαφημίζω. Λοιπόν, ΠΑΕ Απόλλων, φίλε. Τσακ. Ποντού. Όχι, Βενέτης. Κάρτες διαρκείας. Ένα, έχει 130 ευρουλάκια. Έγινε. Β' Εθνική, έτσι. Πας Γιάννενα. Α, 18-19 είναι αυτά. Μόνο ο Άρης έχει βγάλει 19-20. Α. Σε σχέση με τους υπόλοιπους θα έχεις βγάλει πιο νωρίς από όλους. ΠΑΕ Παναθηναϊκός. Ο Ολυμπιακός θα βγάλει μόνο πιο δύο. Και ο Ολυμπιακός θα βγάλει μόνο. Στηρίζω το τριφύλι. 11 κάρτες διαρκείας του Παναθηναϊκού. Από 130 ευρώ ήταν τα διαρκείας του Παναθηναϊκού μέχρι 4 χιλιάρικα. Τι 4 χιλιάρικα. Παναθηναϊκός. 650 ευρώ έχει ο άλλος. 330. Τι είναι αυτά, ρε φίλε. Πρεσβευτής. Γονέας και ένα παιδί στη θύρα 23. Τα μωρά του δόνει. 140 ευρώ. Ο Άρης το δεύτερο παιδί. Α, 70, ναι. Εντάξει. Βασική κάρτα. Ωραία. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτά. Πάμε στο break το τελευταίο. Μαζί μας ο Φτύκας με πλακάκια και είδη υγιεινής. Θα πάρω στον Άρη τελικά διαρκείας και όχι στον Παναθηναϊκό. Με νέες προσφορές επιλεγμένα είδη για όλη την άνοιξη, με προϊόντα τους μεγαλύτερους ισπανικούς και ιταλικούς οίκους και με δωρεάν μεταφορά στο χώρο σας. Απόλλωνος 37-39 κάτω Τούμπα. Βρίσκεται το Φτύκα πάνω από τον κήπο του Καλού. Τηλέφωνο 2310-905-503. Γιάννοπουλος Σέρβις, έως έχετε φορτηγό, καλείτε στο 2310-751-933. Πάρε τον ακροατή πρώτα. 24 ώρες 24 και το κινητό συνεργείο του Γιάννοπουλου έρχεται και σας βάζει μπρος, όπως μπορεί να πάτε και το φορτηγό σας για σέρβις. Και Mr. Gold, την κορυφαία πίτσα της πόλης με delivery στο 62-85-86 από τη μία το μεσημέρι μέχρι και τη μία το βράδυ. Πάμε στον φίλο, καλησπέρα. Ναι, γεια σας. Χαίρετε. Τι κάνετε? Καλά είμαστε. Εγώ θα ήθελα βασικά να πω κάτι. Ναι, βέβαια. Εμείς νομίζαμε ότι δεν ήθελες να πεις. Εγώ βασικά κλείσε, ήθελα να κλείσε, ότι... κλείσε το ίντερνετ. Δεν είχα δικό της Πούλμαν. Κλείσε το ίντερνετ. Το έκλεισα. Μπράβο. Τι θες, να πάρει Πούλμαν η ομάδα? Μα τόσα λεφτά δίνει να πούμε σε τόσες μεταγραφές. Αυτά είχα δει προχθές μέχρι και ο Κυλκυσιακός έχει Πούλμαν, μόνο εμείς δεν έχουμε. Ο Κυλκυσιακός. Ναι. Τι Πούλμαν έχει ο Κυλκυσιακός? Όχι, αλήθεια, είχα δει, μα το Θεό. Ωραία. Σου λέω λοιπόν ότι όταν ξεκινήσει το πρωτάθλημα θα έχεις πούλμαν. Κιτρινό μαύρο πούλμαν. Γιατί να το βάψουμε, αστρό μαύρο, ρε φίλε. Okay, αυτό ήθελα να πω. Εντάξει. Και κάτι ακόμα. Ναι. Αυτό έχει να κάνει με τους φιλάθλους. Mm. Θα γούσταρα εγώ αν η κερκίδα γινόταν όπως το 2010 με μπάντες και τέτοια. Με μπάντες, θες μπάντες εσύ. Μάλιστα. Εντάξει. Εσείς δεν θέλετε μπάντες? Εμείς θέλουμε δυνατή κερκίδα. Τώρα, άμα θα έχει μπάντα ή δεν θα έχει, είναι ένα θέμα που ας το κάνουν οι οπαδοί. Εγώ για τους οπαδούς το λέω αυτό, εντάξει. Ένα. Θα δούμε. Καλό είναι. Τύμπανα θα έχει. Θα έχει τύμπανα σίγουρα. Τύμπανα έχει και τώρα. Εγώ λέω τρομπέτες και τέτοια. Ας έχει κόσμο πρώτα. Ναι, ναι. Και μετά θα βρίσκουμε και τα άλλα. Και μετά θα βρούμε και τα υπόλοιπα. Οκ. Okay. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Έχουμε άλλο, Χρήστο? Ωραία, πάμε στο τελευταίο break. Πάμε με τις μπάντες. Μπαίνουμε στο τελευταίο κομμάτι της σημερινής εκπομπής All About Aris On Air, στο Λίμπερο 107,4. Χρήστος Τσαλτίδης, Νίκος Παπαδόπουλος στα μικρόφωνα, Χρήστος και ως τη ρύθμιση του ήχου. Ανοιχτές οι γραμμές 2-3-10-287-888 για να τα πούμε παρέα για κανένα τεταρτάκι ακόμα που θα είμαστε μαζί σας. Πάμε στον επόμενο φίλο, καλησπέρα. Χαιρετώ την παρέα. Χαίρετε. Αντώνης, ο γνωστός. Γεια σου, Αντώνη. Όλα καλά? Όλα καλά. Βασικά πριν να αναθίξω κι εγώ αυτό το θέμα με την κίτρινη κερκίδα που από ό,τι μαθαίνω από τα κλειστά γκρουπάκια που έχουμε εμείς που έχουμε γραμμένα τα παιδιά μας στα ποδοσφαιρικά τμήμα το ΑΣ μέχρι την Παρασκευή δεν θα υπάρχουν θέσεις. Ναι. Είναι βασικά η τιμή είναι δώρο για, από την ΠΑΕ, ναι, για αυτούς που έχουν παιδιά. Εντάξει, αφού εγώ νόμιζα ότι είναι λάθος αυτό στην αρχή. Ναι, θα σου πω. Είναι δώρο για αυτούς που θέλουν να πάνε στην κερκίδα αλλά δημιουργεί προβληματισμό χρήσανθε. Σαν άτομα σαν και εμένα που δεν είμαι της Θεραζιού, είμαι του Πετάλου και επειδή ο Νίκος Παπαδόπουλος έχει γνωρίσει και τη μικρή μου δεν είναι παιδί που είναι για Θύρα 2. Ναι, όντως. Δημιουργεί ένα προβληματισμό, σωστή. Έχω ένα φιλαράκι ας πούμε, που πήρε για τα δύο τα παιδιά και αυτό στη Θύρα 2 στην παιδική εχθές το πήρε νομίζω με 190 ευρώ και εγώ για τον ίδιο αριθμό παιδιών συν εμένα θα πρέπει να δώσω 340. Για μια θύρα, στην ουσία που είναι, δίνουμε τα χέρια μας στα κάγκελα, είναι δύο μέτρα πιο μακριά. Οι προσφορές όμως είναι προσφορές. Ναι. Η προσφορά είναι για αυτούς που προλαβαίνουν. Σωστά.
Γι' αυτό, επειδή θα εξαντληθούν μέχρι την Παρασκευή, εάν το ακούσει, αν θέλει, ας πούμε, να το επεκτείνει, αν μπορούσε να το επεκτείνει και προς τη θύρα ένα κατά μερικές εκατοντάδες θέσεις, να το έκανε, γιατί από ό,τι μαθαίνω από τα παιδιά που πήγαν εκεί πέρα και κάνανε σήμερα και την εγγραφή τους, αλλά και χθες, μέχρι την Παρασκευή δεν θα υπάρχουν θέσεις εκεί πέρα. Ωραία. Αυτό, δηλαδή. αυτό. Δηλαδή να βολευτούμε και εμείς του Πετάλου. Δεν λέγω ότι θύρα 3 που γίνεται χαμός και έτσι κι αλλιώς έχει πολύ κόσμο σε κάθε μάτς. Λέγω από εκεί που είναι η κίτρινη κερκίδα προς τη θύρα 1, εάν θα μπορούσε, αν θα ήταν δυνατόν, αν θα ήθελε να το επεκτείνει κατά μερικές εκατοντάδες θέσεις, ας πούμε, την κίτρινη κερκίδα, ώστε να μπορούν και άλλοι γονείς να πάρουν, που είναι δίπλα ακριβώς εκεί στο Πέταλο, να πάρουν κάποιες θέσεις. Να σου πω όμως κάτι, Αντώνη. Όσο και αν το επεκτείνει, κανένας δεν θα μείνει απόλυτα ικανοποιημένος στο τέλος. Καλά, αυτό είναι σίγουρο, εντάξει. Απλά επειδή λέω, μαθαίνω εκ των έσω ότι μέχρι την Παρασκευή δεν θα υπάρχει καμία θέση και λόγω από τις ωραίες που βλέπουμε δεν θα προλάβουν να πάρουν όλοι, ας πούμε, να μείνουν ικανοποιημένοι όπως λες. Νομίζω ίσως κατά μερικές εκατοντάδες θέσεις θα μπορούσε να το κάνει αυτό σε μια θύρα, σε ένα πέταλο, στο οποίο, εντάξει, δεν είναι θύρα 3, είναι λιγότερη επισκεψιμότητα, θα μπορούσε ίσως, λέω εγώ, μια λύση να το κάνω. Αλλιώς θα αναγκαστώ, ας πούμε, προσωπικά εγώ, μιλώντας για μένα, να πάρω μόνο στο ένα παιδί διαρκείας, δηλαδή, γιατί 340 είναι πολλά τα λεφτά για δύο παιδιά και εμένα. Αν όσον τα παιδιά που θα πάρουν στην παιδική κερκίδα διαρκείας είναι σαν το δικό σου, καλύτερα να πάνε στην τρία κατευθείαν. Ναι. Καλά, εντάξει. Αντιπαρέρχομαι. Γιατί έχω άδικο? Όχι, καθόλου. Ωραία. Λοιπόν, φιλιά, καλή συνέχεια. Να είσαι καλά, Αντώνη, να είσαι καλά. Λοιπόν, έχουμε άλλο Χρήστο. Ωραία, 2-3-10-2-87 και 3 οχτάρια. Η κόρη του Αντώνη είναι κάπως υπερκινητική, θα λέγαμε. Εδώ μου λέει ένας ότι εξετάζεται να υπάρξει το αντίστοιχο. Ναι. Και προς την 3. Από την άλλη πλευρά της 2, δηλαδή. Από την άλλη πλευρά της 2. Ναι. Δεν θα ήταν άσχημο. Εντάξει, απλά είναι αυτό που είπα και στον 100 εισιτήρια έχουν μείνει τέτοια λέει. Ναι. Δεν, όσο κι αν επεκτείνεις την οικογενειακή κερκίδα, δεν θα μείνει κανένας ικανοποιημένος στο τέλος, γιατί θα είναι φυσιολογικά σταθερά μεγάλη ζήτηση. Είναι πολύ βασικό αυτό, δεν πρέπει να το ξεχνάμε. Δηλαδή, εντάξει, δεν μπορεί να γίνει και όλο το γήπεδο παιδική κερκίδα. Εντάξει, θα γίνει ένα κομμάτι του σίγουρα και είναι πολύ σημαντική η πρωτοβουλία αυτή της ΠΑΕ. Όταν ανακοίνωσε τα διαρκείας της νέας σεζόν και είναι και δώρο τιμές όσον αφορά το σημερινό κομμάτι. Να σας πω κάτι. Γι' αυτό έχει μεγάλη ζήτηση. Δεν δικαιολογείται κάποιος τώρα να πει του χρόνου ότι έχει 10 ευρώ εισιτήριο για τα παιδιά. Δηλαδή σου δίνει τη δυνατότητα να το βάλεις με 10 ευρώ για όλα τα μάτς. Κάποιος που θα σου πει ότι και δεν πρόλαβα. Και παίρνει εισιτήριο 170 ευρώ στην 2. Όχι στο πέταλο. Κάποιος θα σου πει δεν πρόλαβα. Και ότι μου το φάγανε. Κάτσε ρε φίλε, δεν πρόλαβα να πει ο ένας. Κάτσε, δεν είναι έτσι όμως. Θα υπάρχουν και αυτοί που θα πούνε δεν πρόλαβαν. Δεν γιατί είναι έτσι, γιατί δεν θα προλάβουν. Έχεις, δεν είναι μια μέρα. Σήμερα όποιος μπει πρώτος το πήρε. Τι πάει να πει δεν πρόλαβα. Δεν νοιάστηκες. Όχι δεν πρόλαβες. Μπορεί να μην έχει τώρα το ρευστό για να το. Εντάξει, να το μια πεις. Δεν έχω το ρευστό. Μια δεν πρόλαβα. Μια έκανα το. Αλλά θέλω. Δεν γίνεται. Θα υπάρχουν και δώσε την ΕΡΤ. Ή δώσε 10 ευρώ να μπαίνει το παιδί. Σου λέω ότι πέρσι ήταν βάσιμα τα παράπονα που είχε ο κόσμος. Ναι. Δεν υπήρχε αυτή η οργάνωση. Τώρα σου έχει οργανώσει όλο αυτό το πράγμα. Δηλαδή δεν γίνεται. Με 180 ευρώ, φίλε, πας με το παιδί σου. Με 190 παίρνεις και το άλλο σου παιδί. Ναι. Δηλαδή εγώ πάω με 210. Αλλά επειδή είμαι κούτρας, έχω δημοσιογραφική ταυτότητα, θα πάω στην 9. Ναι. Λοιπόν, εγώ. Τα παιδιά όμως μπορούν να πάνε. Μπορούν να πάνε να δώσουν 30 ευρώ τα παιδιά να πάνε. Για όλο τον χρόνο απέναντι. Ο Χρήστος είναι και 6 χρονών, οπότε δεν δικαιολογείται. Όχι, 7 είναι ο Χρήστος πλέον. Θα πληρώνεις. Και πέρυσι είχα διαρκές. Αφού είσαι διαρκές. Οπότε. Μάλιστα. Απλά το κακό είναι θα ζητάνε και οι άλλες τώρα. Ταν, ταραν, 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 ταταν. Βγάλε διαρκές για την κόρη σου τη Στέλλα. Δεν πρέπει να βγάλεις ένα. Ποιος? Εσύ. Ποια κόρη μου? Τη Στέλλα. Δύσκολα, δύσκολα. Άμα έχεις πολλά παιδιά, είναι δύσκολα αυτά τα πράγματα. Θα τους κάνω ότι θα τις προσλάβω στο Λάμπα Οτάρης όλους. Και θα έχουν θέσεις τα δημοσιογραφικά. Και θα έχουν δημοσιογραφικά. Δεν πρέπει να τους προσλάβω. 100 θέσεις θα είναι έτσι κι αλλιώς. 4 έχω εγώ. Αυτό δηλαδή. 4 θα είναι τσάλτ. Δεν γεμίζουμε. 100 θέσεις δεν τις γεμίζουμε. Μόνο σε ευρωπαϊκά με γεμίζουν. Στα ευρωπαϊκά θα θέλει 200, όχι 100. Που... Στο Europa League. Που θα έρχονται και από το εξωτερικό, θα έρχονται και αρκετοί που τα τελευταία χρόνια ήταν εξαφανισμένα τα δημοσιογραφικά του Κελίδης. Να. Φέτος ήρθαν. Φέτος ήρθαν, βέβαια, ναι. Φυσιολογικό. Πέρσι. Πέρσι. Εκεί προς το τέλος. Άπλα υπήρχε πέρσι. Καλά. Πάμε και πρόπερσι κιόλας.
Πρόπερση υπήρχε πιο μεγάλη άπλα. Και παραπρόπερση, εκεί κι αν υπήρχε μεγάλη άπλα. Ούτε εγώ δεν ερχόμουν. Καλά, εκεί πέρα βάζαμε τα πόδια μας καρέκλες. Πάρα πολύ ωραία. Ναι, ναι. Ναι, είχε καρέκλες στην Κάμα Εθνική. Ναι, είχε. Α, σε εμάς. Στα εκτός έδρας δεν είχε. Α. Σε εκτός έδρας. Είδα μια φωτογραφία σας, μια αποστολή. Εκείνο είναι από τη Β' Εθνική πέρυσι μετά το μάτς στην Καρδίτσα. Α, το τελευταίο. Ναι, ναι, ναι. Που την έριξε ο Λότας με εκείνο το πέναλτι. Ναι, το Λότα πάει, τη διέλυσε. Ανέβηκε με τον Ολυμπιακό Βόλο. Το μεταξύ λένε ότι αν πέσει ο Ηρακλής στην Δέλτα Εθνική, γιατί κατά εκεί πάει ο Ηρακλής πλέον, ανεβαίνει η νίκη Βόλου, ε. Του Βασίλη Ρόβα. Ο οποίος πλέον ασχολείται πλέον, το τελευταίο διάστημα έχει κάνει στροφή, ασχολείται με το ποδόσφαιρο που άλλο μετερίζει. Μάλιστα. Όχι μάνατζερ και τεχνικός διευθυντής που είναι πιθανό να αναλάβει στην νίκη Βόλου, λένε οι πληροφορίες εκεί πέρα. Μάλιστα. Να δούμε εμείς, μια που είπες τεχνικός διευθυντής. Τι. Να δούμε τι γίνεται με Άγγελο Χαριστέα. Τώρα ναι, αφού τελειώσαν οι εκλογές. Έχουν τελειώσει οι εκλογές. Παρεπτόντως, κάτσε να μπω λίγο να δω τι ψήφους έχει πάρει ο Άγγελος. Τρίτος νομίζω ήταν. Να το πιστοποιήσω. Από το ψηφοδέλτιο του κ. Τζικώστα. Να το δούμε λίγο. Ο οποίος το γιόρτασε σε γνωστό μαγαζί της πόλης. Σε ποιο? Στέκει ποδοσφαιριστό βραδινό, έτσι. Μαζεύονται πολύ. 99,78 ενσωμάτωση. Τέσσερις μέρες έχουν περάσει, ακόμα δεν έχουμε βρει. Κεντρικής Μακεδονίας 62,03. 44 έδρες. Όλοι θα βγουν, ρε φίλε. Χαριστές, ποια θέση είναι? Πού το βλέπεις αυτό? Αναλυτικά. Τσακ, πατάω και δεν. Κάπου λέει υποψήφι, μπορεί να λέει κάπου. Περιφερειακή ενότητα, Θεσσαλονίκης. Τσακ. Α, υποψήφι. Τσακ. Υποψήφι. Ωραία, 61. Τσακ. Λοιπόν, Πατουλίδου Βούλα, 13.267, πρώτος. Ναι, ρε φίλε. Στους τρεις, οι δύο πρώτοι βγήκαν στο Λαμπαουτάρης. Γιουτίκας Κωνσταντίνος, Χαριστέας Άγγελος. Δηλαδή, βέβαια έχει 60% είναι η ενσωμάτωση. Για το ψήφισμα δεν μπορεί να αλλάξει δηλαδή. Αλλά είναι δεύτερος ο Γιουτίκας, τρίτος ο Χαριστέας. Και έκτος ο Ντίνος Κούης. 44 όμως βγαίνουν. Όλοι θα βγουν, ρε φίλε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Θάνος Αλέξανδρος και αυτός μέσα στη δεκάδα. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 ο Μήτρακας, κατεβαίνω. Μήτρακας, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Να το, αυτό είναι το όνομα που ψάχνεις. 33. Πολύ ωραία. 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Α, να και η φίλη μου η Άννα Μαρία. Είναι μέσα. 41, 40. Α, και ο Δαϊκούδης βγαίνει. Μπράβο. Παναγιώτης εκεί. Του Πισανίδη αυτός. 42, 43 ο Πάπα Σωτηρίου. Ο οποίος προμηθεύει την Παϊάρης με τα κλικά. Δεν θυμαθαίνεις. Και τον εργαστή, νομίζω. 44. Να. Α, εδώ. Και είναι 46 φίλη μου η Σοφία. Γίνεται μάχη. Μάλιστα. 46. Πώς είχε, ρε φίλε. Αρκετούς, από ό,τι φαίνεται. Τελευταίος είναι ο Ηρακλειδέας. Παπαζαΐτης. Αναμενόμενο. Τι? Αναμενόμενο. Τροπή. Κάτσε να δω τον κύριο Γιαννούλη που βγάζει 8. Το Γιάννη. Το Χρήστο. Αγαθαγγελίδου, Θωμά, Ζέρβας Γεώργιος, Αποστολίδου, Βασιλάκη, Ρογδάκη, Βαφιάδου και Λαμτζίδης. Ο Λαμτζίδης είναι Αργιανός, νομίζω. Δεν είμαι βέβαιος. Μάλιστα. Έχουμε άλλον? Όχι. Πέντε εδώ, τέσσερις εδώ, μάλιστα. Κάτσε να δω τώρα στο Δήμο, φίλε. Τι ακριβώς γίνεται? Γιατί εκεί μας ενδιαφέρει, δεν μας ενδιαφέρει? Εκεί ήταν ο κύριος Αρβανίτης. Δημοτικές εκλογές. Κύριος Ζιμπίκης, τα πήγαν καλά νομίζω. Θεσσαλονίκης. Αναλυτικά. Κεντρικής Μακεδονίας, Θεσσαλονίκης. Δέλτα Θερμαϊκού, Θεσσαλονίκης. Λοιπόν, Δημοτική Ενότητα. Θεσσαλονίκης. Υποψήφιοι σύμβουλοι. Πολύ ωραία. Ταχιάος. Για να δω. Α, εδώ όμως είναι πολύ μικρό το ποσοστό, φίλε. Το 23% λέει. Ακόμα μετράνε. Μόνο μετράνε για στους ψήφους, ναι. Εκπληκτικό. Γάκης πρώτος, Αϊδονά δεύτερη, Δημητριάδης Σοκράτης Αριανάκη τρίτος, Ζεϊμπέκης τέταρτος,
Αρβανίτης πέμπτος. Προηγούμαστε. Μια χαρά. Τζακόπουλος έκτος, Κοσμοπούλου 7, Γογάκος 8, 9 ο Κούπκας, 10 Κριτίδου, 11 Σαμαράς και 12 Πασκάλης του Τούρης. Το παλεύει ο Πασκάλης. Και 13 ο φίλος ακροατής. Παρακαλώ. Καλησπέρα. 13 το Γρουσούζικο σε μένα. Καλησπέρα. Γιατί Γρουσούζικο, ρε φίλε. Γιατί, ρε φίλε. Ναι, βασικά αυτό μια ιδέα είναι, έτσι κι αλλιώς. Για μένα τυχερό είναι, Χρήστα, το 2013 γεννήθηκε η μικρή, η μεγάλη. Άρα, είδες. Άρα, έτσι, μπράβο. Την οποία, μόλις την πήρα από την πισίνα από το κολυμπητήριο, πάμε σπίτι να φάμε. Και θα την έχω μαζί μου την νέα σεζόν, στην οικογενειακή κερκίδα. Κλείσαμε και το διαρκείας μας. Πολύ ωραίος. Και πήρα μπας και κολλήσει και κανένας ακόμα, για μένα το τηλεφώνημα είναι τζάμπα. Αν πείσω κάποιον ακόμα να το σκεφτεί και να πάρει διαρκείας, για μένα κέρδος θα είναι. Ε, βέβαια. Νομίζω ότι είναι μια πολύ καλή κίνηση αυτή της ΠΑΕ. Εξαιρετική θα την έλεγα. Και όσοι... Πάρα πολύ καλή. Γιατί και είναι και σε καλή κερκίδα. Γιατί είναι και στη θύρα 2, έτσι. Ναι. Ναι, είναι και στη θύρα 2. Και παρείστικο μπορεί να γίνει κάποια στιγμή και τα παιδιά να γνωρίζονται εκεί. Και θα είναι και καλό. Είναι και έξυπνο και καλό, γιατί οι δύο είναι και η κερκίδα που δείχνει τηλεόραση. Ναι, ναι. Είναι η βιτρίνα. Έτσι. Έτσι. Την αγάπη μου σε όλο τον κόσμο του Άρη, να είστε όλοι καλά. Να σας ευχαριστώ. Καλή σεζόν να έχουμε, υγεία πάνω απ' όλα. 779, δεν μιλάμε για όσους δεν μπορούν, αλλά η παροιμία όσο κι αν ζυμώνεις χίλια χρόνια κοσκινίζεις. Πάει Γάντι σε πολλούς Αριανούς, είπαμε καλή διάθεση θέλει. Σωστό. Αναφερόμενο στο κομμάτι των διαρκείας, το οποίο αναλύαμε νωρίτερα. Απέσε ξανά προβάδισμα για τον Ματέο, διαβάζουμε εδώ πέρα από τα site της Αθήνας, Ολυμπιακός. Ναι. Από πού το απέκτησε το πρόβλημα? Κάθε μέρα υπάρχει και ένα δημοσίευμα για τον Ματέο από πλευράς Ολυμπιακού. Γιατί δεν δίνει τα λεφτά να τον πάρει? Αν ισχύουν αυτά που λέει, φαντάζομαι τα έχει δώσει. Αν και ο πρόεδρος Λας Πάλμας συγκεντρώσει ότι είναι από Ελλάδα. Ολυμπιακός. Σωστά. Ναι. Μπράβο. Στο καλό να πάει. Γιατί τον έδειξε το παιδί, ρε. Φτάνει. Oh. Αν μείνει. Ο αντιματέο, παιδιά. Αντιματέο, ρε. Χρήσα, θέλει να μείνει ένα μισθό. Ασχολούμαστε με το Ματέο τώρα. Λες και δεν υπάρχουν εξτρέμου σε όλο τον κόσμο. Oh. Ασχολούμαστε όλη την ώρα με το Ματέο Γκαρσία. Δεν είπα ότι θέλω να μείνει, αλλά εντάξει, φτάνει. Στο καλό να πάει, τον είπε το παιδί. Άμα έχει τραβήξει τόσο πολύ. Άκουα και η μαμά. Άμα έχει τραβήξει τόσο πολύ, τι έχουμε γραμμή. Δεν ήθελε να βγει τρεπόδα, ναι. Μάλιστα. Λοιπόν. Εντάξει, αυτά. Φίλε, ό,τι πεις εσύ. Όχι, τι πω εγώ, ρε σου λέω. Έρχεται ο μάνατζερ του Γεύτοβιτς Θεσσαλονίκη, ορίστε. Έρχεται. Μόνο πρόσχημα τον προλάβει κανένας άλλος στην πορεία και αντί για τον Γεύτοβιτς πάρεις κάποιον άλλον. Εντάξει. Γιατί παίζει το σενάριο εντός των ημερών να κλείσει ο εξτρέμ. Και να μην είναι ο Γεύτοβιτς. Μακάρι. Πάντως η περίπτωσή του υπάρχει, ισχύει. Το επιβεβαίωσε ο κ. Μητυλιός το περασμένο Σάββατο. Στο Λαμπαουτάρης. Ναι. Θα δούμε τι θα γίνει και με αυτόν. Ελπίζουμε επόμενες μέρες. Αρχίζει να κινείται λίγο η κατάσταση. Βλέπετε. Να, ο εξτρέμ, ο στόπερ, επαφές, αναζητήσεις. Αυτή η εβδομάδα, τουλάχιστον για τους ανθρώπους του Άρη, δεν βγαίνει τίποτα προς τα έξω. Η ΠΑΕ ακολουθεί μια τακτική να κρατάει λίγο κλειστά τα χαρτιά της. Για τους ανθρώπους του Άρη είναι πολύ πιο γεμάτες οι μέρες της εβδομάδας που διανύουμε σε σχέση με τις προηγούμενες. Μεγαλύτερος φόρτος εργασίας. Τελικές επαφές, τελικές επιλογές. Και μακάρι, δεν το αποκλείουμε κιόλας, μέχρι την Κυριακή να έχουμε και κάτι όσον αφορά το μεταγραφικό. Λοιπόν, θα τα πούμε και πάλι αύριο λίγο μετά τις 5. Ακολουθεί η ώρα για μπλε με τον Βραζιλιάνο Γιώργο Ματζιούκη. Να είστε καλά και να έχετε ένα όμορφο βράδυ.